The European Commission is sending a very clear message without ambiguity to every member state in this union. Ban conversion practices now. And we are calling on member states to put a ban in place through a recommendation. This sends a powerful signal that these practices are harmful but also must be illegal. Δυστυχώς στην Κύπρο παρατηρούμε το φαινόμενο όπου διάφορα άτομα μεταξύ τους και κληρικοί προσπαθούμε διάφορες μεθόδους, καταπιεστικές μεθόδους δυστυχώς, να μεταπείσουν άτομα ότι είτε δεν είναι ομοφυλόφιλα είτε ότι η ταυτότητα φύλου τους δεν είναι αυτή που ήδη νιώθουν ότι είναι και δυστυχώς είναι εξαιρετικά κακοποιητικές.